Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στην απόψινή εκπομπή «Ορθά κοφτά με αποδείξεις». Η σημερινή εκπομπή έχει σαν θέμα την ηθαγένεια και την εξωτερική στρατηγική και εξωτερική πολιτική. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε να δώσω έναν ορισμό της ηθαγένειας έτσι όπως τον μεταφέρω μέσα από τις εγκυκλοπαίδειες και μέσα από όλα τα συγγράμματα που μπορεί κανείς να διαβάσει. Είναι πάρα πολύ απλό και εύκολο να το βρει κανείς μέσα σε μια εγκυκλοπαίδεια. Λέει λοιπόν, η ηθαγένεια είναι ο νομικός δεσμός, ο δημοσίου δικαίου νομικός δεσμός μεταξύ ενός πολίτη και της χώρας στην οποία είναι πολίτης. Πάνω σε αυτό το θέμα θα ήθελα την άποψη του απόψινού καλεσμένου μας, του κυρίου Αθανάσιου Αναγνωστόπουλου, ο οποίος είναι υποψήφιος βουλευτής με την Ελλήνων Συνέλευσης στο Β3 Νοτίου Τομέα Αθηνών. Κύριε Αναγνωστόπουλε, σας καλωσορίζω στην απόψινή εκπομπή. Καλησπέρα σας κύριε Σπυρόπουλε, τιμή μου που είμαι κοντά σας στην ωραία σας εκπομπή «Ορθά κοφτά με αποδείξεις». Ακριβώς έτσι κύριε Αναγνωστόπουλε. Θα ήθελα καταρχάς να συστηθείτε μόνος σας στους τηλεθεατές και στους ψηφοφόρους σας φυσικά, ποιος είστε και γιατί επιλέξατε την Ελλήνων Συνέλευσης να εκτεθείτε στο δημόσιο βίο. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Θα ξεκινήσω με ένα πολύ μικρό βιογραφικό. Κάποια στιγμή το 1966 ξεκινούσα και εγώ μετανάστης με την οικογένειά μου, μια από το θέμα θα αφορά και την ηθαγένεια και τη μετανάστευση, για την Αυστραλία. Ευτυχώς η οικογένειά μου έμεινε στην Αθήνα τελικά, είχαμε ξεκινήσει από την Θεσσαλία και στην πορεία της ζωής μου έχω σπουδάσει κλασική μουσική και έχω κάνει και διεύθυνση φιλαρμονικής ορχήστρας, έχω σπουδάσει οικονομικά. Παράλληλα έχω εργαστεί για 20 χρόνια σε μια μεγάλη πανελλήνιας εμβέλειας εφημερίδα. Από το 2010 έχω δραστηριοποιηθεί πλέον στο ελεύθερο επάγγελμα, έχοντας ένα δικό μου γραφείο με real estate, με εστικό γραφείο και παράλληλα κάνω και δικτυακό marketing σε 28 χώρες όπου δραστηριοποιείται η εταιρεία με την οποία συνεργάζομαι. Πολύ ωραία. Γιατί επιλέξατε την Ελλήνων Συνέλευσης να πολιτευτείτε? Η Ελλήνων Συνέλευσης στάθηκε αφορμή το γεγονός ότι βλέποντας από το 2010 και έπειτα όλο αυτό το κακό που ήρθε στην χώρα μας, και το λέω κακό γιατί εκ των υστέρων αποδείχτηκε ότι είναι προσχεδιασμένο όλο αυτό που ζήσαμε και ζούμε ακόμη, δυστυχώς, 10 χρόνια μετά. Η χώρα μπήκε χωρίς λόγο, με τα στοιχεία που έχουμε εκ των υστέρων αποδείξει, σε μια κατάσταση μνημονιακή και αυτό έφερε σαν αποτέλεσμα τη φτωχοποίηση του μεγαλύτερου πληθυσμού της χώρας μας. Μέσα σε αυτούς λοιπόν τους ανθρώπους που ήταν σε απόγνωση ήμουν και εγώ. Το πρώτο πράγμα που έκανα, κύριε Σπυρόπουλε, ήταν να πετάξω την τηλεόραση από το σπίτι μου. Γιατί από τότε, από το 10 και έπειτα, δεν παρακολουθώ καθόλου τηλεόραση. Είναι το πρώτο μέτρο αποτοξίνωσης από ένα καθεστώς που διαρκώς καθημερινά προσπαθεί να σου επιβάλλει τις δικές του θέσεις και απόψεις για τη δική σου ζωή. Είδα όμως το 2010 την εκπομπή που πρωτοεμφανίστηκε ο πρόεδρος μας, ο Αρτέμις Σόρας, σε μια εκπομπή του Μάκη Τριανταφυλόπουλου που αναφερόταν για τις μετοχές της Τράπεζας της Ανατολής. Μετά έχασα τα ίχνη και βρέθηκα να γνωρίζω για την Ελλήνων Συνέλευση μόλις το 2017. Ούτε γνώρισα ότι το 2012 ο πρόεδρος μας κατέθεσε τα 600 δις δολάρια και που χάρη σε αυτά τα 600 δις σήμερα όλοι οι συνέλληνές μας εξακολουθούν να έχουν τις συντάξεις τους και τους μισθούς τους. Και επίσης το 2015 όταν δόθηκε η εντολή να ξεχρεωθούν τα αφημί όλων των Ελλήνων, και αυτό το αγνοούμε όλοι οι Έλληνες, αυτό στάθηκε αφορμή να δημιουργηθεί ο φορέας της Ελλήνων Συνέλευσης, τον οποίο εγώ γνώρισα το 2017, αφού ένας φίλος, καλός συνέλληνας γιατρός, μου μίλησε για τον επίσημο φορέα του έθνους των Ελλήνων, ο οποίος δημιουργήθηκε με νομική υπόσταση μετά από 2.500 χρόνια και αυτή είναι η Ελλήνων Συνέλευσης, στην οποία προσχώρησα αφού ενημερώθηκα σε ένα από τα πολλά γραφεία που έχουμε, είναι 400 γραφεία αυτή τη στιγμή σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό και μπορούν οι συνέλληνές μας να απευθυνθούν και να ενημερωθούν όπως έκανα και εγώ, και αφού είδα όλο το αξιακό, το πώς δομείται
ο ίδιος ο φορέας, γιατί εδώ θα πρέπει να ξεκαθαρίσω κάτι. Στην πορεία της ζωής μου, και εγώ πέρασα από όλες τις πολιτικές παρατάξεις που υπάρχουν στην χώρα μας. Όπως όλοι μας, ναι. Όπως ο περισσότερος κόσμος, ακριβώς γιατί πάντα αφινόμαστε σε αυτά που μας υπόσχονταν πριν τις εκλογές. Και όλοι γνωρίζουμε ότι μετά τις εκλογές κανείς δεν έχει εφαρμόσει τίποτε από αυτά. Όχι μόνο δεν έχει εφαρμόσει, αλλά καθημερινά βλέπουμε τη ζωή μας να επιδεινώνεται. Ειδικά δε μετά τα μνημόνια, η ζωή μας έχει γίνει αβίωτη. Αυτό είναι γεγονός. Μέσα από αυτή λοιπόν τη διαδικασία ήταν ανάγκη πλέον να δραστηριοποιηθώ, αφού είδα το αξιακό, είδα τα χρηματοοικονομικά εργαλεία που η Ελλήνων Συνέλευση προτείνει, γιατί όλα τα κόμματα μέχρι τώρα μας λένε για τη διαχείριση των χρεών. Διαχείριση χρέους και χρέους και χρέους και διαρκώς χρωστάμε. Τελικά πού χρωστάμε και ένας πλανήτης ολόκληρος χρωστάει? Πού χρωστάνε όλοι αυτοί οι άνθρωποι? Όλος ο πληθυσμός της γης χρωστάει. Αυτό, και αφού είχα σπουδάσει και οικονομικά, άρχισα να ψάχνω τους νόμους. Γιατί ο πρόεδρος μας, ο Αρτέμις Ώρας, αυτό μας έκανε. Μας έδειξε το δρόμο να αρχίσουμε να ερευνούμε τα ΦΕΚ, τα φύλλα της εφημερίδας της κυβέρνησης και τις νομολογίες που αφορούν την ίδια τη δική μας ζωή. Επομένως, νόησα ότι ο φορέας των Ελλήνων είναι ακριβώς για να ενώσει όλους τους Έλληνες. Τόσα χρόνια τι κάναν τα κόμματα? Μας φτιάχνουν διαρκώς καινούργια κόμματα, μάλιστα στις τελευταίες εθνικές εκλογές, όπου ήμουν πάλι υποψήφιος, είχαμε 40 ψηφοδέλτια. Δηλαδή, κάθε φορά που γίνονται εκλογές, βλέπουμε να εμφανίζονται σαν μανιτάρια καινούργια κόμματα. Ποιος τα δημιουργεί αυτά τα κόμματα? Ποιος τα εμφανίζει? Από πού χρηματοδοτούνται? Θεωρείτε ότι είναι σκόπιμο? Ακριβώς είναι σκόπιμο. Αυτό είναι η δική μου άποψη πλέον. Είναι γνώση πλέον ότι είναι σκόπιμο. Γιατί όλες αυτές οι εμφανιζόμενες συνδυασμοί και ό,τι υπάρχει σαν κόμμα με τα διάφορα ονόματα παίζουν το ρόλο ακριβώς του αποπροσανατολισμού του συνέλληνά μας. Για να μπορεί να θεωρεί ότι έχει κάποια επιλογή επιπλέον, και αφού υποτίθεται ότι δεν τον έχουν καλύψει, αλλά ουσιαστικά οι βασικές παρατάξεις, δηλαδή τα βασικά κόμματα που διαιρούν τους Έλληνες, είναι σταθερά. Αυτό που βλέπουμε όμως και παρατηρούμε είναι να μεταφέρονται τα ίδια πρόσωπα από αριστερά άκρα μέχρι άκρα δεξιά. Τα ίδια πρόσωπα να εναλλάσσονται, και έρχομαι και αναρωτιέμαι το 2017. Είναι δυνατόν, έχω φτάσει στα 56 μου χρόνια, είναι δυνατόν να μην υπάρχουν άλλοι Έλληνες ικανοί να εκπροσωπήσουν το έθνος? Και μιλάω για έθνος, γιατί μέσα από την Ελλήνων Συνέλευση, κύριε Σπυρόπουλε, γνώρισα ότι η ελληνική δημοκρατία είναι μια ανώνυμη εταιρεία, όπως είναι και όλα τα κράτη. Ανώνυμη εταιρεία. Ανώνυμη εταιρεία, κύριε Σπυρόπουλε, και έχει και αφημί. 4-0-93-11-06. Μπορούν οι ακροατές μας και οι τηλεθεατές μας να το βάλουν στο Google 4-0-93-11-06 και να δούνε ότι είμαστε μια ανώνυμη εταιρεία. Μάλιστα, ναι, Γι' αυτό, πάνω σε αυτό που αναφερθήκατε για την ηθαγένεια, έχω να πω ότι χρειάζεται πλέον να νοήσουμε οι Έλληνες ότι υπάρχει διαφορά και μεταξύ φορέα και κομμάτων, πρώτον, ότι ο επίσημος φορέας του έθνους των Ελλήνων, η Ελλήνων Συνέλευση, είναι εδώ για να ενώσει όλους τους Έλληνες, και γι' αυτό και έχουμε γράψει στην ιδρυτική μας διακήρυξη χωρίς χρώμα, κόμμα και δόγμα, που σημαίνει αφήνουμε στην άκρη αυτά που μας χωρίζουν και πάμε σε αυτά που μας ενώνουν, που είναι πολύ περισσότερα. Γιατί όλοι θέλουμε αξιοπρέπεια, ισονομία, ισοπολιτεία, σιγορία, όλοι θέλουμε εργασία και να ζούμε μια καλύτερη ζωή. Υπάρχει κάποιος που δεν θέλει αυτό, κύριε Σπυρόπουλε? Δεν νομίζω. Δεν νομίζω ότι θέλουν. Άρα λοιπόν ο ένας διαχωρισμός είναι ότι η Ελλήνων Συνέλευση είναι εδώ για να ενώσει, γι' αυτό και λέγεται φορέας, και είδαμε εκ των υστέρων να αρχίζουν να δημιουργούνται, ενώ στην αρχή το κοιτούσαν παράξενα, εκ των υστέρων είδαμε να αρχίσουν να δημιουργούνται φορείς τώρα. Αντιγράφουν τους Έλληνες. Αντιγράφουν τους Έλληνες, αντιγράφουν τον πολιτικό φορέα. Ακριβώς. Και το δεύτερο και βασικό είναι ότι χρειάζεται πλέον να νοήσουμε όλοι οι Έλληνες ότι είναι άλλο το κράτος και άλλο το έθνος. Παρ' όλα αυτά όμως τα συνδέουν μέσα από το Σύνταγμα, συνδέουν τον λαό με το έθνος. Τα κράτη έχουν λαούς. Τα έθνη όμως έχουν αυτόχθονες ηθαγενείς και κυρίαρχους. Επομένως, όταν μιλάμε για έθνος, μιλάμε για τον Έλληνα, ο οποίος, όπως έλεγε και ο Ηρόδοτος, κύριε Σπυρόπουλε, έχει ομόαιμον,
ομόγλωτον, ομόνοον, ίδια ήθη έθιμα. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν ορίζει το έθνος, ορίζει το γένος των ανθρώπων. Και ερχόμενοι στην ερώτηση που ακριβώς απευθύνατε για την ηθαγένεια, δυστυχώς, παρακάμπτοντας τα Ηνωμένα Έθνη, όπου εκεί ορίζεται ξεκάθαρα η νομολογία για τους αυτόχθονες πληθυσμούς της γης, παρόλα αυτά οι αυτόχθονες άνθρωποι, όλοι οι άνθρωποι δηλαδή, γιατί όλοι οι άνθρωποι είναι Έλληνες στην ουσία, γιατί η Έλληνη είναι ο κωδικός του ανθρώπου. Άρα, όλοι οι αυτόχθονες πληθυσμοί, εκεί που γεννιόνται, εκεί που έχουν την ομόαιμον, ομόγλωτον, ομόνοον, που είναι το γένος τους δηλαδή, έχουν τα κυριαρχικά τους δικαιώματα. Είναι αφεντικά. Εννοείται στη ρίζα τους. Εκεί Ακριβώς, που είναι η ρίζα τους. στη ρίζα τους. Εκεί που είναι ακριβώς η ρίζα τους. Εκεί που γεννήθηκαν από τους προγόνους τους και έχουν ευθεία γραμμή αίματος. Γι' αυτό και η ηθαγένεια είναι η ευθεία γραμμή αίματος. Λέγεται, αν αναλύσουμε τη λέξη, είναι ηθής του γένους, ηθαγένεια. Επομένως, γνωρίζουμε ότι για να έχεις την ηθή του γένους, θα πρέπει να έχεις την ευθεία γραμμή αίματος με τους προγόνους σου. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε νομικά, με ένα χαρτί, να δώσουμε ηθαγένεια, αυτό που γίνεται σήμερα και στην Ελλάδα και γίνεται μόνο στην Ελλάδα, γιατί οπουδήποτε αλλού στον πλανήτη πας, δεν παίρνεις ποτέ ηθαγένεια. Παίρνεις πάντα υπηκότητα, που σημαίνει ότι είσαι υπάκουος στους νόμους του κράτους, της εταιρείας, που εκ των υστέρων γνωρίζουμε ότι όλα τα κράτη είναι εταιρείες, έχει κοπεί ο πλανήτης σε κομματάκια και σε οικόπεδα και διαρκώς δημιουργούν καινούργια κρατήδια, όπως γνωρίζετε κι εσείς. Επομένως, άλλο ο υπήκος και άλλο ο ηθαγενής, που έχει αυτά τα τρία στοιχεία που αναφέραμε. Πάρα πολύ ωραία. Εάν διαβάσει κανείς το Σύνταγμα, θα δει ότι υπάρχουν δύο είδη ηθαγένειας. Διάβαζα δηλαδή αυτό το τραγικό κάποια στιγμή, ότι υπάρχουν δύο είδη ηθαγένειας. Υπάρχει η ηθαγένεια εξ αίματος και υπάρχει η ηθαγένεια εξ εδάφους. Δηλαδή, η ηθαγένεια εξ αίματος σημαίνει από τους γονείς, η σχέση του ανθρώπου με τους γονείς του, αυτό που είπαμε για το ομόαιμον. Το ομόαιμον, και η σχέση και η ηθαγένεια του εδάφους είναι για το όπου γεννήθηκε κάποιος. Δηλαδή, εντελώς παραδειγματικά θα πω, ας πούμε, έρχεται ένας Κινέζος εδώ πέρα και γεννάει το παιδί του εδώ. Το παιδί του δηλαδή, ας πούμε, είναι ηθαγενής Έλληνας. Όπως το έχουν περάσει νομικά με τα χαρτιά, τον λένε ηθαγενή. Ναι. Νομικά είναι... Τον λένε ηθαγενή. Όμως, εγώ θα ρωτήσω το εξής. Εάν εσείς και εγώ πάμε στην Κίνα και κάνουμε οικογένεια και γεννηθεί ένα παιδί εκεί, θα είναι ηθαγενής Κινέζος? Σαφώς όχι. Θα αλλάξει το DNA του? Όχι βέβαια. Θα αλλάξουν οι συνήθειές του? Το ίδιο συμβαίνει και με τους ανθρώπους λοιπόν που έρχονται εδώ και γεννώνται εδώ, παίρνουν την ηθαγένεια, θα έπρεπε λογικά να παίρνουν την ηθαγένεια της χώρας από όπου κατάγονται. Αυτό γινόταν άλλωστε και με τους Έλληνες. Όπου πηγαίναμε σαν μετανάστες, όταν γεννιόταν ένας Έλλην εκεί, έπαιρνε μεν την υπηκοότητα της χώρας στην οποία γεννήθηκε, αλλά η ηθαγένειά του ήταν πάντα ελληνική. Θα μου επιτρέψετε να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για να δώσουμε την ευκαιρία να παρουσιάσουμε κάποιες διαφημίσεις. Ένα μήνυμα διαφημιστικό. Ήρθε η ώρα της αναγνώρισης. Ο Ελάνιος Κόσμος 600, πρώτη έκδοση. Ο ιερός κωδικός αριθμός και η δομή, η σύσταση του κόσμου 600. Το μοναδικό βιβλίο βιωματικής ανάλυσης που έχει γραφτεί για την ανθρωπότητα, για να καλύψει και να απαντήσει όλα τα κενά και τα ερωτήματα για τη δημιουργία του κόσμου. Τώρα ήρθε η ώρα. Ορίμασε ο καιρός να εμφανιστεί η ανάλυση και η διάσπαση του Ελάνιου Κόσμου 600, Αρτέμις Ώρας. Ένα βιβλίο μοίησης και αναγνώρισης της αλήθειας, γραμμένο κάτω από συνθήκες ομηρίας του ίδιου του δημιουργού, 13 Δεκεμβρίου 2018. Όλοι μπορούν να αναγνωρίσουν το μεγαλείο του κόσμου τους ως μοναδικό, αληθινό, δικό τους μεγαλείο, Αρτέμις Ώρας. Κάνε την παραγγελία σου τώρα και πάρε στα χέρια σου το βιβλίο «Ο Ελάνιος Κόσμος 600» με το δικό σου μικρότερο αριθμό σειράς που είναι μοναδικός από την πρώτη έκδοση. Παρήγγειλέ το στο www.kosmotheasi.com.
Κύριε Αναγνωστόπουλε, επανερχόμαστε στο θέμα το οποίο συζητάμε. Είναι η ηθαγένεια και η εξωτερική πολιτική. Η ερώτηση η οποία θέλω να σας κάνω και να ακούσω την άποψή σας είναι, εσείς βλέπετε οι ελληνικές κυβερνήσεις, και να μην πάμε πάρα πολύ πίσω, να σταθούμε σε αυτή την κυβέρνηση που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Εξυπηρετούν τα ελληνικά συμφέροντα, η στρατηγική είναι εθνική, έχει να κάνει με την ελληνική ηθαγένεια, εξυπηρετεί, όπως είναι ο ορισμός της εξωτερικής πολιτικής, εξυπηρετεί τα ελληνικά συμφέροντα ή εξυπηρετεί κάποια άλλα συμφέροντα? Τι θεωρείτε ότι συμβαίνει? Τώρα, κύριε Σπυρόπουλε, είναι το θέμα ακριβώς όπως το θέτετε. Θα πρέπει να ανατρέξω σε αυτό που είπα προηγουμένως, που αναφέρθηκα στο ΦΕΚ, σύσταση της Βουλής σε σώμα, που έβαλα το ερωτηματικό ποιοι είναι αυτοί τελικά που δεν συστήνονται ποτέ σε σώμα. Και βέβαια μπορούμε να δούμε εδώ ένα βίντεο που έχω φέρει μαζί μου, να δούμε ποια είναι η θέση του σημερινού Πρωθυπουργού και της κυβέρνησης που εκπροσωπεί απέναντι στο τι σημαίνει για αυτούς ηθαγένεια. Πάρα πολύ ωραία. Να το δούμε λοιπόν. As authoritarian and populist forces are becoming more prominent throughout Europe and around the world. The rise of xenophobia, of nativism, of racism, of anti-Semitism. It's a reality today in Europe, unfortunately. It has to be confronted. Μάλιστα. Εδώ βλέπουμε, κύριε Αναγνωστόπουλε, το σημερινό Πρωθυπουργό να μιλάει για τον νατιβισμό. Τι είναι αυτός ο νατιβισμός? Τι εννοεί ο κύριος Πρωθυπουργός όταν λέει θα πολεμήσω τον νατιβισμό? Ναι, να πούμε πρώτα πού το μιλάει και πού το λέει, κύριε Σπυρόπουλε. Να πούμε. Το λέει σε συνάντηση του Ισραηλινού λόμπι στην Αμερική. Και μιλάει και δεσμεύεται απέναντι σε αυτό το λόμπι για το τι θα πράξει στη χώρα μας, στη χώρα των Ελλήνων. Και προσέξτε τώρα, κύριε Σπυρόπουλε. Nativism σημαίνει ο ηθαγενής, ο αυτόχθον. Άρα, ο κύριος Πρωθυπουργός μας λέει ότι θα πολεμήσει, θα πατάξει τον αυτόχθονα, δηλαδή τον Έλληνα. Ο ίδιος είναι Έλληνας τελικά, δηλαδή θα πατάξει τον εαυτό του? Εγώ το θέτω σαν ερώτημα. Σαν ερώτημα το δηλαδή, θέτω. δεσμεύεσαι κάπου ότι θα πατάξεις τον αυτόχθονα. Ο κύριος Μητσοτάκης υποτίθεται ότι έχει γεννηθεί στην Ελλάδα. Θα πατάξει τον εαυτό του? Αυτό το θέτω σαν ερώτημα, να μπορείτε να το απαντήσουν οι συνελληνές μας. Να το απαντήσει ο κόσμος που μας παρακολουθεί. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι εδώ υπάρχει μία θέση, και αυτό που βιώνουμε τα τελευταία 10 χρόνια, από όλα αυτά τα κόμματα που έχουν κατά καιρούς διοικήσει τη χώρα, βλέπουμε ότι υπάρχει ένας πόλεμος ενάντια ακριβώς στον Έλληνα, στον αυτόχθονα Έλληνα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί όταν βλέπουμε όλους αυτούς που έρχονται στην Ελλάδα να έχουν προνόμια παραπάνω από αυτά που έχει ο Έλληνα αυτόχθον, και ο Έλληνας να είναι στα σκουπίδια, να μην έχει σύνταξη, να μην έχει πρόνοια και να λιμοκτονεί, να φτωχοποιείται, επομένως αυτή η θέση εκ των πραγμάτων, εγώ αντιλαμβάνομαι ότι αυτή η θέση είναι πολέμου αυτής της κυβέρνησης ενάντια στον Έλληνα. Και θα φέρω παραδείγματα. Παρακαλώ. Είτε με έμφυα, είτε με φόρους. Γνωρίζετε, κύριε Σπυρόπουλε, φαντάζομαι πιθανό το γνωρίζετε, ότι υπάρχουν μέσα στην ελληνική επικράτεια, σε αυτό το κράτος που είναι εταιρεία, θα το επαναλαμβάνω πολλές φορές ότι είναι εταιρεία, υπάρχουν ομάδες οι οποίες έχουν διαφορετικά προνόμια από τον Έλληνα. Το γνωρίζουν αυτό οι συνελληνές μας? Τι εννοείτε, κύριε Αναγνωστόπουλε? Ομάδες? Υπάρχουν ομάδες οι οποίες είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου και είναι αφορολόγητα. Όπως? Υπάρχει το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο με νομολογίες που αποδεικνύεται ότι είναι αφορολόγητο. Έχει δικούς του, είναι σαν νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Αυτό το κάνω σαν αναφορά. Και σαφώς υπάρχουν και άλλες ομάδες. Επομένως, έχουμε έναν πόλεμο ενάντια στον ίδιο τον αυτόχθονα, όπως είπε ο κύριος Πρωθυπουργός. Άρα, για μένα, η δική μου θέση είναι, γιατί το βιώνω και εγώ καθημερινά, ένας διαρκής πόλεμος. Γι' αυτό και βλέπουμε, δεν είναι δική μου μόνο αίσθηση, αλλά καθενός Έλληνα, ο οποίος όταν έρχεται σε επαφή με τις δημόσιες κρατικές υπηρεσίες,
πώς αντιμετωπίζεται? Αντιμετωπίζεται σαν ένας δούλος. Σαν ένας ο οποίος πάει εκεί και αν θέλουν τον εξυπηρετούν. Μάλιστα. Και το βιώνουμε αυτό διαρκώς. Δεν είμαι ο μόνος που το έχω βιώσει, το έχουν βιώσει κι άλλοι. Έχετε απόλυτο δίκιο και εγώ το έχω βιώσει. Και να σκεφτούμε όμως ότι κάθε 4 χρόνια που γίνονται οι εκλογές, τι μας λένε μετά τις εκλογές? Λάβαμε την εντολή. Okay. Από ποιον λαμβάνεις εντολή? Από το αφεντικό. Άρα εσύ που διοικείς είσαι υπάλληλος και το αφεντικό είναι ο ίδιος ο πολίτης. Αυτό χρειάζεται λοιπόν να νοήσουμε οι πολίτες, να σταματήσουμε να βγούμε από το φόβο που καθημερινά μας επιβάλλουν μέσα από την πλήση εγκεφάλου των μέσων μαζικής ενημέρωσης έπρεπε να είναι, αλλά είναι εξαπάτησης δυστυχώς. Γιατί προπαγανδίζουν, κύριε Σπυρόπουλε, καθημερινά μία ζωή η οποία δεν αρμόζει στον Έλληνα. Έναν πόλεμο διαρκή καθημερινό, ο οποίος δεν αρμόζει στον Έλληνα, ο οποίος είναι το αφεντικό σε αυτή τη χώρα. Αυτό λοιπόν έκανε ο Αρτέμις Σόρας και ιδρύθηκε η Ελλήνων Συνέλευσης για να δώσουμε στους συνέλληνές μας να γνωρίσουμε τη δύναμή μας όλοι μας, να γνωρίσουμε τον πλούτο που είναι τεράστιος με τις 3 περιουσίες. Γι' αυτό και προτείνω και στους συνέλληνές μας να διαβάσουν τις προγραμματικές δηλώσεις και την ιδρυτική διακήρυξη της Ελλήνων Συνέλευσης, για να δουν εκεί μέσα ποιες είναι οι περιουσίες τις οποίες η Ελλήνων Συνέλευσης, όταν θα έρθει στην εξουσία και θα έρθει πολύ σύντομα, θα διοικήσει τη χώρα μέσα από την περιουσία και τον πλούτο των Ελλήνων αυτοχθόνων ηθαγενών και δεν θα διαχειριστεί κανένα δάνειο, γιατί θα γίνει ένα γενικό ταμείο με όλες αυτές τις κυβερνήσεις των τόσων χρόνων. Και θα μιλήσω εδώ για 200 χρόνια που πάμε να τα γιορτάσουμε σε λίγες μέρες. Θα κάνουμε ταμείο για 200 χρόνια με ό,τι συμβαίνει σήμερα. Πάρα πολύ ωραία. Θα ήθελα να μου πείτε κάτι το οποίο μπορούμε να είναι συνέχεια της συζήτησης που κάνουμε. Όχι φέτος, όχι πέρυσι, αλλά εδώ και αρκετά χρόνια, δεκαετίες θα έλεγα, 2-3 δεκαετίες, έχουμε μία ακατάσχετη, θα τη χαρακτηρίσω, ροή μεταναστών, προσφύγων, μεταναστών. Έχουν διάφορα ονόματα, ανάλογα με το πώς εξυπηρετεί κάποιους, κατά πάσα πιθανότητα. Και πρόσφατα είχαμε και μία επίθεση, θα έλεγα, στον Εύρο. Φέτος έγινε, στις αρχές του έτους, μία επίθεση στον Εύρο, συνεπικουρούμενοι όλοι αυτοί από την Τουρκία, που προσπάθησαν δια της βίας να μπουν μέσα στα σύνορά μας. Από την άλλη μεριά έχουμε τις αθρώες εισόδους τόσων ατόμων, τόσων ανθρώπων, δυστυχισμένων όπως βλέπω, ή όπως τους χαρακτηρίζουν, γιατί αν κοιτάξουμε στα κανάλια θα δούμε μονάχα κάποιες γιαγιές και κάποια πιτσιρίκια και κάποια νεογέννητα μέσα στις βάρκες. Δεν μας δείχνουν όμως τις υπόλοιπες τις βάρκες που έχει μέσα 20άριδες, 25άριδες και 30άριδες μέχρι 35 χρόνια. Τι γίνεται με αυτή, ποια είναι η αίσθησή σας γύρω από αυτό το θέμα, γύρω από, από αυτόν τον επικισμό, θα έλεγα? Καλά το λέτε, κύριε Σπυρόπουλε. Γιατί πρόκειται για επικισμό, δεν θα τον χαρακτηρίσω αλλιώς, θα ήθελα τη δική σας την άποψη. Ναι, ευχαριστώ για την ερώτηση. Εδώ είναι ένα τεράστιο θέμα. Είναι σίγουρο. Που ξεκινάει από χρόνια πριν, επειδή σε αυτό το πλανήτη όπου ζούμε δεν υπάρχει τύχη. Το λέει και συχνά ο πρόεδρος, γιατί αν υπήρχε τύχη θα κουτουλούσαν οι πλανήτες. Επομένως, θα πρέπει να ορίσουμε κάποια βασικά πράγματα για να ξεκαθαρίσουμε την αντινόηση που έχει κυριαρχήσει και που κυριαρχεί μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Να δώσουμε, γιατί αρχή σοφίας ή των ονομάτων επίσκεψης. Σαφώς. Επομένως, όταν γνωρίζουμε τις έννοιες των λέξεων, μπορούμε να νοήσουμε τα νοήματά τους. Βεβαίως. Και δυστυχώς με τις έννοιες των λέξεων μας έχουν επικυριαρχήσει πάνω στην νόησή μας. Και έχουμε χάσει τις αρχικές δικαιώματα και πραγματική έννοια και που εξουσία, είναι. την εξουσία, τα έχουμε χάσει ακριβώς μέσα από αυτή την αντινόηση. Παίρνοντας λοιπόν να μιλήσουμε αρχικά για το ποιος είναι πρόσφυγας. Πρόσφυγας, γιατί στην αρχή μας λέγανε ότι είναι πρόσφυγες από τη Συρία, αυτοί που έρχονται. Ναι. Πρόσφυγας είναι αυτός ο οποίος προσφεύγει επειδή κινδυνεύει η ζωή του σε μια εμπόλεμη χώρα όπου ζει, κινδυνεύει η ζωή του, άρα προσφεύγει σε μια γειτονική χώρα για να σώσει τη ζωή του, γιατί διώκεται να σκοτωθεί.
Αλλά συνήθως οι πρόσφυγες είναι ο άμαχος πληθυσμός. Αυτοί που είναι νέοι και μάχονται δεν φεύγουν από τη χώρα τους. Επομένως, όσοι φεύγουν μπορώ να τους χαρακτηρίσω λιποτάκτες. Με την κοινή λογική. Πολύ λογικά. Βεβαίως. Και απόδειξη είναι ότι τελευταία με την εμπόλεμη κατάσταση που έγινε στην Αρμενία, πολλοί Αρμένοι από την Ελλάδα πήραν τα αεροπλάνα και πήγαν για να βοηθήσουν τη χώρα τους. Δεν είδαμε Αρμενίους να έρχονται, Αρμένιους που είναι και συγγενικός λαός, να έρχονται στην Ελλάδα. Απέναντίας από την Ελλάδα φύγαν και πήγανε να βοηθήσουν. Εδώ να μου επιτρέψετε να Παρακαλώ. υπερθεματίσω και να θυμίσω τη δεκαετία του 90, όταν έγινε ο διαμελισμός της Ιουγκοσλαβίας. Τη Ακριβώς. δεκαετία του 90. Έτσι. Εγώ δεν είδα κανέναν Σέρβο να σέρνεται στην Ελλάδα και να έρχεται εδώ και να φεύγει και να φύγει την πατρίδα του. Έμεινε εκεί Και πολέμησε. και πολέμησε. Και έζησε με τις όποιες Και κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Ακριβώς. Άρα λοιπόν ο πρόσφυγας δεν μπορεί να φύγει από τη χώρα του και να περάσει 10 χώρες και να φτάσει στην Ελλάδα και να είναι πρόσφυγας. Δεν νοείται. Με τη Σαφώς. λογική μας και με Βεβαίως. την έννοια της λέξης. Άρα δεν είναι πρόσφυγες. Άρα δεν είναι πρόσφυγες. Με την λογική σκέψη. Να τους πούμε μετανάστες. Okay. Μετανάστες έχουμε υπάρξει και οι Έλληνες. Όταν όμως φεύγαμε μετανάστες, όπως και εγώ ανέφερα στην αρχή, η οικογένειά μου πήγαινε μετανάστες το 1966 στην Αυστραλία και άλλοι πήγαιναν Γερμανία ή στο Βέλγιο, στα ανθρακοριχεία και τόσοι συνέλληνες, πάντα οι Έλληνες έχουμε μεταναστεύσει. Άλλο ένα ερώτημα, γιατί πάντα οι Έλληνες μεταναστεύουν, αφού έχουμε μια πλούσια χώρα? Γιατί να μας έχουν διδάξει ότι πάντα είναι ψωροκόστενα η χώρα μας, ενώ είμαστε πάμπλουτοι? Και πώς να μην είμαστε πάμπλουτοι με τέτοιους προγόνους που ήταν οι πρώτοι παγκοσμιοποιητές? Ακριβώς. Πολύ ωραίο αυτό που λέτε. Επομένως, όταν ένας άνθρωπος μεταναστεύει, έχει όλα του τα χαρτιά, γνωρίζουμε ποιος είναι, από πού κατάγεται και στη χώρα που πηγαίνει δηλώνει ότι θα σέβεται τους νόμους της χώρας που πάει να βρεθεί, να εργαστεί. Βεβαίως. Αλλά όμως αυτός πάει συντεταγμένα. Αυτό που γίνεται, όπως πολύ σωστά είπατε, γίνεται τώρα επικισμός, γίνεται μια εισβολή θα έλεγα στα σύνορά Βεβαίως μας. είναι εισβολή. Τα οποία σύνορά μας προσπαθεί βέβαια το λιμενικό και ο στρατός, όπως είπατε, στον Εύρο, αλλά και οι ίδιοι πολίτες είδαμε τελευταία να συντάσσονται με το στρατό και να αποτρέψουν αυτό που έγινε, που έγινε η προσπάθεια να μπουν μέσα. Και η κυβέρνηση, τι θέση παίρνει σε αυτό? Πολεμάει τον Έλληνα από μέσα με τον ατιβισμό, με το βίντεο που είδαμε? Μάλλον κάτι τέτοιο έχει γίνει. Θα ήθελα να πάμε στο προκείμενο. Μάλιστα. Και το προκείμενο είναι η Ελληνοσυνέλευση, αναλαμβάνοντας τη διακυβέρνηση της χώρας της στα χέρια της. Τι θα κάνει για το θέμα της ηθαγένειας και για την εξωτερική πολιτική? Πολύ ωραία. Τον ορισμό της ηθαγένειας τον ορίσαμε. Είναι αυτός ο οποίος έχει ρίζα με το γένος, ομόαιμον, ομόπλωτον και ομόνοον. Έχουμε ορίσει τον Έλληνα της Ελλάδας, της χώρας μας. Εμείς λοιπόν, αρχικά, όπως θα δουν και οι συνέλληνες μας μέσα στις προγραμματικές δηλώσεις, είναι ξεκάθαρα όλα διατυπωμένα και μάλιστα οι προγραμματικές δηλώσεις είναι και κατατεθειμένες στον Άριο Πάγο, που δεν το έχει κάνει ποτέ κανένα κόμμα, τα οποία κόμματα είπαμε είναι για να χωρίζουν εμάς όλους, να μας κομματιάζουν, ενώ η Ελλήνων Συνέλευσης λέει χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα, χωρίς χρώμα, ελάτε να ενωθούμε για να δημιουργήσουμε την Πέμπτη Εθνοσυνέλευση, την οποία δεν την πράξαμε ποτέ μετά το θάνατο του Καποδίστρια. Επομένως, θα έχουμε το ξεκαθάρισμα του ποιοι είμαστε Έλληνες αυτόχθονες κυρίαρχοι ηθαγενείς και ποιοι δεν είμαστε αρχικά. Με το DNA μας. Ξεκαθαρίσει αυτό. Όσον αφορά δε στην προάσπιση των συμφερόντων του έθνους πλέον, γιατί θα μιλάμε για έθνος. Και μιλάμε για έθνος. Γιατί και τώρα, όταν βγαίνετε στον δρόμο και θέλετε να πάτε Αθήνα-Θεσσαλονίκη, σε ποια οδό πάτε? Στην Εθνική Οδό. Εθνική Οδό. Αλλά και οτιδήποτε κάνουμε, λέμε ότι είναι εθνικό. Παντού μιλάμε για το έθνος. Παίρνουμε ένα κομματάκι της αλήθειας δηλαδή και το βάζουμε μαζί με την Ελληνική Δημοκρατία ΑΕ που είναι εταιρεία όμως. Άρα εκμεταλλευόμαστε το έθνος, του παίρνουμε όλα τα δικαιώματα και του κάνουμε κουμάντο στα κυριαρχικά του δικαιώματα. Αυτό θα τελειώσει με την Ελληνοσυνέλευση. Δηλαδή η χώρα θα διοικηθεί από Έλληνες.
Και στην Ελλήνων Συνέλευση, στην εξωτερική μας στρατηγική, ακριβώς σε όλες τις πρεσβείες παγκόσμια, στο διπλωματικό σώμα, θα υπάρχουν Έλληνες με καθαρό DNA ελληνικό, οι οποίοι θα προασπίζουν τα συμφέροντα του έθνους των Ελλήνων. Πράγμα το οποίο σήμερα δεν συμβαίνει. Και όχι μόνο δεν συμβαίνει, αλλά δεν διεκδικούμε αυτοί που αντιπροσωπεύουν, και λέω αντιπροσωπεύουν γιατί σήμερα έχουμε αντιπροσωπεία, εθνική αντιπροσωπεία τους λέμε, τους κυρίους των 300 της Βουλής. Εμείς με την Ελλήνων Συνέλευση θα έχουμε εκπροσώπηση. Είναι κάτι άλλο που χρειάζεται να μάθει ο συμπολίτης μας ο Έλλην, να γνωρίσει για ποιο λόγο δημιουργήθηκε η Ελλήνων Συνέλευση. Γιατί στην Ελλήνων Συνέλευση δημιουργούμε τη δημοκρατία και τον ενεργό πολίτη στη βάση. Αυτή τη στιγμή δηλαδή, στα 400 γραφεία, διοικούν οι πολίτες, οι Έλληνες πολίτες. Όσοι είναι μέλη δηλαδή στα γραφεία μας, υπάρχει κάθε 6 μήνες, γίνεται μια συνέλευση, γενική συνέλευση των μελών, όπου από εκεί εκλέγονται και όσοι διοικούν το κάθε τοπικό οργανισμό. Ναι. Έτσι λοιπόν η εκπροσώπηση γίνεται από τους ανθρώπους τους ίδιους που γνωρίζουν το κάθε πρόσωπο. Και εγώ αυτή τη στιγμή που εδώ είμαι σαν υποψήφιος, είμαι γιατί οι συνέλληνές μου υπέδειξαν να έχω αυτή την υποψηφιότητα. Και οποιαδήποτε στιγμή θέλουν θα την ανακαλέσουν με δική τους απόφαση, με απόφαση όλων. Ενώ στα κόμματα τι γίνεται? Αποφασίζεται από την κορυφή, από αυτούς που ελέγχουν δηλαδή την ομάδα, το κόμμα, αποφασίζεται ποιοι θα είναι οι υποψήφοι. Να γυρίσω όμως εδώ τώρα στην εξωτερική στρατηγική και να πω ότι αυτοί που θα εκπροσωπούν λοιπόν τους Έλληνες και δεν θα τους αντιπροσωπεύουν σε όλες τις πρεσβείες παγκόσμια, θα προσπαθούν και θα είναι δεσμευμένοι με όρκο ότι θα προασπίζονται τα συμφέροντα του έθνους των Ελλήνων, θα προβάλλουν στις χώρες όπου θα βρίσκονται για να γνωρίσουν οι εκεί πληθυσμοί τι έχει προσφέρει ο Έλληνα άνθρωπος, ο ελληνικός πολιτισμός στις χώρες τους, και να απαριθμίσω επιστήμες, τέχνες, ιατρική, γλώσσα, τα πάντα. Από αυτά μπορούμε να διεκδικήσουμε πάρα πολλά. Αυτή τη στιγμή παγκόσμια, σε πολλά μουσεία υπάρχουν εκθέματα των προγόνων μας. Δεν τα έχει διεκδικήσει ποτέ κανείς. Δεν έχει διεκδικήσει ποτέ κανείς αυτά τα τεράστια έσοδα που δημιουργούνται. Να πιάσω απλά το Μουσείο του Λούβρου. Όλοι πάνε για να επισκεφθούν και να δουν αρχαία εισαγωγικά. Πάντα είναι των προγόνων μας. Πάντα είναι των Ελλήνων. Επομένως, θα διεκδικήσουμε αυτά που μας ανήκουν, τα δίκαια και τα δικά μας, όπως πολύ σωστά λέει και ο πρόεδρος μας, ο Αρτέμις Ώρας, που παράνομα είναι έγκλειστος εδώ και τόσα χρόνια, ακριβώς για να μην γνωρίσουν οι συνέλληνές μας αυτή την αλήθεια που εμείς προσπαθούμε αυτή τη στιγμή μέσα και από αυτή τη συζήτησή μας να δώσουμε στους συνέλληνές μας. Άρα, θα φτιάξουμε λοιπόν, οι πρεσβείες θα είναι όλες ιδιόκτητα κτίρια και μάλιστα προβλέπουμε να δημιουργηθεί σε κατάλληλο χώρο στην Ελλάδα, να δημιουργηθούν υποδομές όπου θα φιλοξενηθούν όλες οι αντιπροσωπείες όλων των χωρών και θα έχουν δωρεάν διαμονή και θα γίνει προσπάθεια να φέρουμε το Ηνωμένο Έθνος των ανθρώπων, και το λέω έτσι γιατί έτσι υπογράφεται, ένα είναι το έθνος των ανθρώπων, να το φέρουμε και να έχει την έδρα του στην Ελλάδα, όπου από εδώ ξεκίνησε η δημοκρατία και η Ελλήνων Συνέλευση αυτή τη στιγμή εφαρμόζει στη βάση της τη δημοκρατία μέσα από τους τοπικούς οργανισμούς που έχουμε ιδρύσει και στους οποίους έχω προσχωρήσει. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Το θέμα είναι τεράστιο. Για το λόγο αυτό δεσμεύομαι να έχουμε πάλι άλλη μία συζήτηση, πάλι στο ίδιο θέμα και να μπούμε σε λεπτομερέστερες, σε επιμέρους και με περισσότερες λεπτομέρειες, γιατί μου αφήσατε πάρα πολλά σημεία τα οποία θα ήθελα να τα συζητήσουμε. Ο χρόνος όμως είναι περιορισμένος και θα ήθελα αυτή τη στιγμή να δώσετε ένα μήνυμα στους τηλεθεατές, στον κόσμο που μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή. Βεβαίως. Αγαπητοί μου συνέλληνες και τηλεθεατές μας, σας καλώ από αυτή τη θέση του υποψηφίου της Β3 Νοτιού Περιφέρειας της Αθήνας να έρθετε στα γραφεία της Ελλήνων Συνέλευσης, όπως και εγώ κάποια στιγμή το 2017 μπήκα και γνώρισα όλη τη δομή, όλο το αξιακό, όλη τις περιουσίες, τον πλούτο δηλαδή, τον δικό μας πλούτο, των Ελλήνων,
και να πάρετε τη δύναμη στα χέρια σας, δηλώνοντας με την εξώδικη δήλωση εντολής, εξουσιοδότηση αποπληρωμής όλων των χρεών σας, γιατί όλους μας έχουν χρεωμένους από την ώρα που γεννιόμαστε, ακόμη και τώρα, κύριε Σπυρόπουλε, μας έχουν χρεωμένους για το εξωτερικό χρέος τουλάχιστον. Επομένως, σας καλώ και πάλι να έρθετε στα γραφεία, να γνωρίσετε ποια είναι η Ελλήνων Συνέλευση, να γνωρίσετε τις προγραμματικές δηλώσεις, να πάρετε τη δύναμη να δηλώσετε Έλληνες αυτόχθονες κυρίαρχοι ηθαγενείς και όλοι μαζί να λειτουργήσουμε τη δημοκρατία στη βάση της, να γίνετε δηλαδή και να γίνουμε όπως είμαστε εμείς της Ελλήνων Συνέλευσης ενεργοί πολίτες μέσα από τη γνώση, γιατί μόνο μέσα από τη γνώση θα μπορέσουμε να νικήσουμε αυτή την αντινόηση που μας επιβάλλεται καθημερινά από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και θα μπορέσουμε να πάρουμε τη χώρα στα χέρια μας για να διοικηθεί η Ελλάδα από πραγματικούς Έλληνες. Κύριε Σπυρόπουλε, αυτό είχα να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Αναγνωστόπουλε, για την παρουσία σας εδώ. Όπως είπα προηγουμένως, δεσμεύομαι να σας καλέσω να συναντηθούμε και να συζητήσουμε και επιμέρους θέματα με περισσότερες λεπτομέρειες. Ήταν τιμή μου και χαρά μου που μπόρεσα να έχω αυτό το βήμα. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Ήταν η εκπομπή Ορθά Κοφτά με αποδείξεις, με καλεσμένο τον κύριο Αθανάσιο Αναγνωστόπουλο, υποψήφιο βουλευτή με την Ελλήνων Συνέλευσης στο Β3 Νοτίου Τομέα Αθηνών. Στην επόμενη εκπομπή θα έχουμε έναν άλλο καλεσμένο και θα συζητήσουμε και θα πραγματευτούμε θέματα της καθημερινότητας και θέματα εθνικά και φλέγοντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καληνύχτα σας.